Γεια σας, λέγομαι Παρασκευάς Ανδριώτης και θα σας μεταφέρω τα νέα από Κύπρο και Αρμενία. Ξεκινάμε με το Κυπριακό Πρωτάθλημα. Για το Champions League της επόμενης σεζόν προκρίνονται οι πρωταθλητές από ΑΕΛ Λευκωσίας και οι επιλάχοντες ΑΕΛ Λεμεσού. Για το Europa League προκρίνονται από τα play-off η τρίτη, τέταρτη και πέμπτη ομάδα, δηλαδή Απόλλων Λεμεσού, Ερμής Σαραδίπου και Ομόνια Λευκωσίας αντίστοιχα. Από τα play-off αποκλείστηκε η Ανόρθωση Αμοχώστου. Στη β' εθνική κατηγορία για τη σεζόν 2014-2015 θα μετέχουν εκεί ο Άρης Λεμεσού και η ΑΕΚ Κουκλίων, καθώς δεν κατάφεραν να παραμείνουν στην πρώτη κατηγορία. Μαζί με την Αλκή Λάρακας, με συγχωρείτε. Πρώτη σκόρερ με 18 τέρματα η Γκαστόν Σαγκόη από τον Λεμεσού, Μάρκο Τακμπατζούμι Ερμή Σαραδίπου και Ζόρζε Μοντέιρο ΑΕΛ. Με 17 τέρματα δεύτερος ο Αντρέ Σκέμπρι της Ομόνιας Λευκωσίας. Περάμε τώρα στα hat-trick αυτή τη σεζόν. Το πρώτο hat-trick ο Μάρκος Ντεαζεβέδο του Ερμή Αραδίπου, το δεύτερο ο Γκαστόν Σαγκόη του Απόλλωνα Λεμεσού και το τελευταίο, 14ο, ο Νίκος Μπαρμπούδης του Εθνικού Άχνες. Το πρώτο γκολ σεζόν πέτυχε ο Ρόμπερτ Σταμπόλζιεφ της ΑΕΚ Κουκλίων μετά από 13 λεπτά και 21 δευτερόλεπτα αγώνα. Το ταχύτερο γκολ αυτής της σεζόν ο Σεζίνια του Ερμή Αραδίπου μετά από μόλις 18 δευτερόλεπτα αγώνα. Το πιο αργό γκολ πέτυχε ο Ρομπέρτο Κολαούτη της Ανόρθωσης μετά από 97 λεπτά αγώνα και 4 δευτερόλεπτα. Το πρώτο επιτυχές πέναλτι της σεζόν ο Πάμπλο Βραγχικάν της ΑΕΚ Κουκλίων μετά από 48 λεπτά και 2 δευτερόλεπτα. Πρώτο αυτό γκολ της σεζόν ο Ντιέγκο Γκαούτσο της ΑΕΛ μετά από 56 λεπτά και 21 δευτερόλεπτα. Περισσότερα γκολ σε αγώνα, 4. Συγκεκριμένα πέτυχαν ο Τιράμ του Άρη Λεμεσού, ο Γκονθάλο Γκαρθία της Ανόρθωσης και ο Μάρκος Ντεαζεβέδο του Ερμή Αραδίπου. Περισσότερα γκολ σε αγωνιστική, 28, κατά τη 16η αγωνιστική του Κυπριακού Πρωταθλήματος. Περισσότερες κίτρινες κάρτες σε αγώνα, 14. Στον αγώνα της Δόξας Κατοκόπιας, όπου κέρδισε με 2-0 τον Άρη Λεμεσού. Εκεί ο διαιτητής έδειξε 9 κάρτες για τη Δόξα Κατοκόπιας και 5 για τον Άρη Λεμεσού. Στην άλλη εθνική για τη σεζόν 2014-2015 προκρίνονται ο Αθλητικός Όμιλος Αγία Νάβα και ο Θέλος Αθιένου. Τώρα, στο Champions League της επόμενης σεζόν ο ΑΠΟΕΛ θα μετέχει στον τρίτο προκριματικό γύρο, στο γκρουπάκι των πρωταθλητών, ενώ η ΑΕΛ πάλι στον τρίτο προκριματικό γύρο στο γκρουπάκι των μη πρωταθλητών. Αυτό σημαίνει ότι θα βρει στο δρόμο του τις ομάδες που μπορεί κάλλιστα να αποφύγει το ΑΠΟΕΛ με μια καλή κλήρωση, αλλά και η ΑΕΛ. Καλό είναι βέβαια και οι δύο ομάδες να μετέχουν στο Champions League. Προχωράμε λοιπόν στο Europa League της επόμενης σεζόν. Ο Απόλλωνας Λεμεσού θα μετέχει στα play-off, ο Ερμής Σαραδίπου στον τρίτο προκριματικό γύρο, η Ομόνια στο δεύτερο προκριματικό γύρο και περιμένει να μάθουν αντίπαλό της. Αντίπαλος της θα είναι είτε η Φολγκόρε από τον Άγιο Μαρίνο, είτε η Μπουντούτσνοστ Ποντγκόριτσα από το Μαυροβούνιο, που είναι και το πιθανότερο κατά τη γνώμη μου. Τώρα, ένα αρκετά καλό νέο. Την περασμένη σεζόν 2013-2014 δηλαδή διατέθηκαν συνολικά 129.287 μαθητικά εισιτήρια και πρώτη στη σχετική κατάταξη βρίσκεται η Ομόνια που διέθεσε 31.790 εισιτήρια.
Μπράβο λοιπόν στην Ομόνοια που ενισχύει τα παιδιά. Συνεχίζουμε λοιπόν με την Premier League Αρμενίας για τη σεζόν 2013-2014. Στο Champions League της επόμενης σεζόν προκρίνονται οι πρωταθλητές Banant Erevan, ενώ για τη Europa League προκρίνονται η δεύτερη Sirak Gyumri, η τρίτη Mika Erevan και η κυπελούχος ομάδα έκτη στο πρωτάθλημα Pionik Erevan. Από την Ευρώπη, στην Ευρώπη δεν θα συμμετέχουν μάλλον η τέταρτη, πέμπτη και έβδομη αντίστοιχα Ararat Erevan, Gandzasar Kapan και Ουλίσσες Αμποβιάν. Τώρα, στη δεύτερη εθνική Αρμενίας για τη σεζόν 2014-2015 πέφτει η Alaskert Erevan, 8η στο πρωτάθλημα. Τώρα, η Banant θα μετέχει στον πρώτο προκριματικό γύρο του Champions League τη σεζόν 2014-2015 εναντίον της Santa Coloma από την Ανδώρα. Αν περάσει στην επόμενη φάση, αντιμετωπίζει τη Maccabi Tel Aviv από το Ισραήλ. Και σίγουρα θα είναι ένας δύσκολος αγώνας για τους Αρμένιους. Τώρα, στο Europa League, η Sirak στον πρώτο προκριματικό γύρο θα παίξει εναντίον της Shakhtar Karagandhi από το Καζακστάν. Αν προκριθεί, θα αντιμετωπίσει είτε τη Differdance 03 από το Λουξεμβούργο, είτε την Ατλάντας από τη Λιθουανία. Και οι δύο ομάδες πιστεύω ότι είναι εύκολες, δεν θα υπάρξει κάποιο πρόβλημα για τη Sirak, αν και η Shakhtar Karagandhi, για να πούμε την αλήθεια, είναι το φαβορί για την πρόκριση στην επόμενη φάση. Η Mika Erevan, και αυτή στον πρώτο προκριματικό γύρο, θα αντιμετωπίσει την RNK Split από την Κροατία. Αν καταφέρει να προκριθεί, θα αντιμετωπίσει την Hapoel Beersheva από το Ισραήλ. Η Pionik, και αυτή στον πρώτο προκριματικό γύρο, θα παίξει με την Astana από το Καζακστάν. Αν καταφέρει να προκριθεί στην επόμενη φάση, θα αντιμετωπίσει την Hapoel Tel Aviv από το Ισραήλ. Τώρα, έχει ανακοινωθεί και ένα φιλικό στο site. Η ομάδα της Αρμενίας κάτω των 21 θα παίξει με την αντίστοιχη κάτω των 22 βέβαια του Ιράν. Μπορείτε να την ψάξετε αυτή την πληροφορία στο site www.ffa.am κάθετος EN για να το διαβάσετε στα αγγλικά. Προχωράμε λοιπόν. Πρώτο σκόρερ στο πρωτάθλημα με 17 γκολ ο Μιχράν Μανασιάν της Alaskert. Το αστείο είναι βέβαια ότι η Alaskert θα βρίσκεται στην δεύτερη εθνική την επόμενη σεζόν. Δεύτερος με 15 γκολ ο Serge Deblé της Sirak. Τρίτος με 10 γκολ ο Georg Ndranyan, και μαζί πάλι 10 γκολ ο Αλεξάνδρ Ράκιτς, και οι δύο παίκτες της Ararat. Στον τελικό κυπέλλου τώρα η Pionik κέρδισε με 2-1 την Gandzasar. Για την Pionik σκόραραν ο Κάμο Χοφκαντσιάν στο 5 λεπτό των καθυστερήσεων του πρώτου ημιχρόνου και ο Σάρκης Μπαλογιάν στο 60 λεπτό. Για την Gandzasar μείωσε σε 2-1 ο Νάρεκ Μπεγκλαριάν στο 63 λεπτό. Πρώτη σκόρερ στο κύπελλο με 2 γκολ η Έντγκαρ Μαλακιάν Μπάναντς, Αχβάν Παπικιάν της Pionik και ο Γκαγκίκ Πογοσιάν πάλι της Pionik. Περνάμε τώρα στο Μένανδρο για τα νέα του ευρωπαϊκού χώρου.